Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τον χρόνο που δεν φτάνει και μας αγχώνει. Για τους στόχους που δεν προλαβαίνουμε να πετύχουμε, για τον καπιταλισμό που εννοείται φταίει για όλα και για το πώς μια βόλτα στην πινακοθήκη μπορεί να μας βοηθήσει να βρούμε τη λύση. Οπότε χαλαρώστε, ο χρόνος υπάρχει και... Αυτό το βίντεο έγινε με την υποστήριξη των εκδόσεων Κλειδάριθμους. Κάνε maximize και εσύ την αποδοτικότητά σου ακολουθώντας το πρόγραμμα που ακολουθώ και εγώ. Πρωί, ξυπνάω νωρίς, κάνω ένα κρύο ντους, γράφω 3 πράγματα για τα οποία είμαι ευγνώμων και πάω για τρέξιμο. Δεν χρειάζεται να τρελαθούμε. 20-25 χιλιόμετρα είναι υπεραρκετά για πρωί. Γυρίζω σπίτι, κάνω ένα κρύο ντους και τρώω πρωινό. Ένα shake πρωτεΐνης έχει όλα τα συστατικά που χρειάζομαι και δεν χάνω χρόνο για να το φτιάξω. Δουλειά. Εννοείται πάω με το ποδήλατο. Μόλις φτάσω, κάνω ένα κρύο ντους και βάζω ακουστικά. Χάρη στο Deep Focus playlist που ακούω, πετυχαίνω και 40% περισσότερη συγκέντρωση από έναν κανονικό άνθρωπο. Lunch break. Τρώω ένα shake πρωτεΐνης και όσο οι άλλοι καπνίζουν, ασχολούμαι 45 ολόκληρα λεπτά με το side hustle που σύντομα θα με κάνει εκατομμυρούχο. Επιστροφή. Πριν πάω σπίτι, περνάω από το γυμναστήριο. Όσο γυμνάζομαι, ξεμπερδεύω και με τα αναπάντητα mail της δουλειάς χάρη στο AI Voice Generated Virtual Assistant μου. Σπίτι. Μόλις φτάσω, κάνω ένα κρύο ντους, τρώω ένα shake πρωτεΐνης, κάνω ένα κρύο ντους και είναι ώρα για το χόμπι μου, το πλέξιμο. Το ξεκίνησα για χαλάρωση, αλλά είμαι τόσο καλός που συμμετέχω σε online πρωταθλήματα. Διασκέδαση. Οι βελόνες πάνε στην άκρη και είναι ώρα για Netflix. Βλέπω μια ολόκληρη σειρά κάθε βράδυ. Πώς? Βλέπω μόνο τα previously και το τέλος. Αν τώρα η σειρά μου αρέσει, το ρίχνω έξω βλέποντας και 10 λεπτά από κάθε ζυγό επεισόδιο. Ύπνος. Η ώρα είναι 1,5 και σε 2 ώρες όλα ξαναρχίζουν από την αρχή. Τότε είναι που για λίγο βλέπω καθαρά την άδεια μαύρη μου ψυχή και ψάχνω να βρω ποιος είναι ο πιο αποδοτικός τρόπος να αυτοκτονήσω. Αλλά... κάνω ένα κρύο ντους, τρώω ένα shake πρωτεΐνης και πέφτω για ύπνο. Στον ύπνο μου βλέπω και ένα όνειρο που μου λέει ότι όλα πάνε καλά. Όλα πάνε ρολόι. Γιατί ένα γιγάντιο ρολόι με κυνηγάει στην άσφαλτο σαν οδοστρωτήρας και με πατάει. Ο Oliver Berkman, συγγραφέας του βιβλίου 4.000 εβδομάδες διαχείριση χρόνου για θνητούς, μας λέει το εξής. Πώς μπορείς να καταλάβεις, λέει, τη σήμερον ημέρα ότι κάποιος είναι πολύ άσχολος? Με τον ίδιο ακριβώς τρόπο που καταλαβαίνεις ότι κάποιος είναι vegan. Στο λέει από μόνος του. Γιατί βλέπετε, το να είναι κανείς πολύ άσχολος τη σήμερον ημέρα είναι στοιχείο υπερηφάνειας. Το να θέτεις τεράστιους στόχους και να σκοτώνεσαι να τους πετύχεις είναι κάτι που η κοινωνία μας προωθεί και επιβραβεύει. Είσαι go-getter, είσαι overachiever. Έχεις κάνει optimize το human, το potential και το stress που νιώθεις, το άγχος που σου διαλύει τη ζωή είναι το παράσιμό σου, φίλε. Είναι η απόδειξη ότι παίζεις σωστά το παιχνίδι. Γιατί αυτό είναι το παιχνίδι. Αν κοιτάξετε γύρω σας, στην τηλεόραση, το ίντερνετ, τα social media, ο κόσμος είναι γεμάτος από ωραία πράγματα που μπορούμε να κάνουμε, που θέλουμε να κάνουμε, που πρέπει να κάνουμε για τον εαυτό μας, για τη δουλειά, για την οικογένεια, για το περιβάλλον, για την Ουκρανία, για την Παλαιστίνη, για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, για τα παιδιά με καρκίνο, για τις γάτες της γειτονιάς κτλ. Τα οποία φυσικά και δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα, δεν προλαβαίνουμε. Αλλά ένας συνδυασμός προσωπικής φιλοδοξίας και κοινωνικής πίεσης δεν μας αφήνει να καταλάβουμε ότι δεν προλαβαίνουμε και έτσι εμείς ζούμε με την ψευδαίσθηση ότι αν το παλέψουμε, ρε παιδάκι μου, αν βάλουμε τα δυνατά μας, αν ξυπνήσουμε νωρίς, αν κοιμηθούμε αργά, αν φάμε εκείνο το συμπλήρωμα διατροφής, αν κατεβάσουμε το κατάλληλο application οργάνωσης χρόνου, τότε θα τα καταφέρουμε, θα τα προλάβουμε και επιτέλους θα ηρεμήσουμε και τότε θα ζήσουμε. Αλλά όχι. Αυτό που θα συμβεί είναι από τα 3 παρακάτω πράγματα. Ή δεν θα τα προλάβουμε όλα, που πιστέψτε με παίζει να είναι και το καλύτερο σενάριο, ή θα τα προλάβουμε και κάποια θα τα κάνουμε σκατά, ή θα τα προλάβουμε, δεν θα τα κάνουμε σκατά, αλλά με το που θα πάμε να ηρεμήσουμε, θα δούμε ότι έχουν προκύψει και άλλα πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Γιατί η αυξημένη μας αποδοτικότητα θα μας ανοίξει την όρεξη για περισσότερες δουλειές και μεγαλύτερους στόχους. Κοινός παρονομαστής σε όλα αυτά είναι το στρες. Το άγχος, η αίσθηση ότι τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε, η οποία μάλιστα μπορεί να γίνει και μόνιμη κατάσταση στη ζωή μας, οδηγώντας σε προβλήματα στην ψυχική μας υγεία και φυσικά σε τάσεις σαν αυτές που τέλος πάντων σατήρισα στο πρώτο σκετσάκι. Αυτό που θέλω να πω τέλος πάντων είναι ότι το πράγμα είναι σοβαρό. Οπότε θα κάνουμε τώρα μια παρένθεση και συνεχίζουμε. Κάποιοι από εσάς που βλέπετε το βίντεο τώρα μπορεί να έχετε σοβαρά προβλήματα με το χρόνο σας, μπορεί να δυσκολεύεστε, να ζορίζεστε. Οπότε,
Να ξέρετε το εξής: ποτέ δεν είναι πολύ νωρίς, ποτέ δεν είναι πολύ αργά για να ζητήσετε και να έχετε βοήθεια. Για να συζητήσετε με έναν ειδικό, για να έχετε έναν καταρτισμένο συνοδοιπόρο σε μια δύσκολη περίοδο της ζωής σας ή και γενικά. Ζούμε πια σε μια εποχή όπου μιλάμε ανοιχτά για την ψυχική υγεία και δεν υπάρχει πλέον κανένα στίγμα. Επίσης, η τεχνολογία μας προσφέρει εύκολη και οικονομική πρόσβαση σε τέτοιου είδους υπηρεσίες. Υπάρχουν δηλαδή site τα οποία σου επιτρέπουν να κάνεις ψυχοθεραπεία από τον υπολογιστή, από το σπίτι σου. Ένα από αυτά λοιπόν είναι το Click to Therapy, το οποίο είναι χορηγός σημερινού βίντεο, αλλά είναι και το site που χρησιμοποιώ και εγώ εδώ και πολλούς μήνες για τους λόγους μάλιστα που περιγράφονται σε αυτό το βίντεο. Όσοι έχετε δει περιεχόμενο του καναλιού μου, ίσως έχετε καταλάβει ότι εγώ έχω ιδέες, έχω φιλοδοξίες, έχω γυναίκα και παιδί και δεν έχω ούτε κατά διάνοια τον χρόνο που χρειάζεται για να τα φροντίσω όλα αυτά όπως πρέπει. Έτσι λοιπόν, σχεδόν προγραμματισμένα 2 φορές το χρόνο, παθαίνω ένα ωραιότατο burnout και μετά αναρωτιέμαι πότε πήρα τη ζωή μου τόσο λάθος. Την τελευταία φορά λοιπόν συνειδητοποίησα ότι αυτό το πράγμα δεν μπορώ να το αντιμετωπίσω μόνος μου και αποφάσισα να ζητήσω βοήθεια μπαίνοντας στο Click to Therapy. Συνεχίζω ακόμα, είμαι απολύτως ικανοποιημένος και γι' αυτό και σας το προτείνω. Λοιπόν, περισσότερα γι' αυτό στη συνέχεια και στις σημειώσεις. Πάμε λοιπόν τώρα πίσω στο βίντεο, εκεί που είχαμε μείνει, για να δούμε πώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε. Για όλα αυτά λοιπόν, όπως είπαμε και στην αρχή, φταίει μεν η προσωπική μας φιλοδοξία, αλλά φταίει και η κοινωνία στην οποία ζούμε. Όπως λέει και ο Όλιβερ Μπέρκμαν, φταίει ο καπιταλισμός, ο οποίος εργαλειοποιεί το χρόνο μας με σκοπό το μελλοντικό κέρδος. Ο χρόνος σου, σου λέει ο καπιταλισμός, είναι σημαντικός, είναι πολύτιμος. Δεν μπορείς να τον ξοδεύεις, δεν μπορείς να τον σπαταλάς. Πρέπει να τον επενδύσεις για να έχεις ένα καλύτερο μέλλον. Δεν θες να έχεις ένα καλύτερο μέλλον? Εννοείται θέλεις, τι είσαι, χαζός είσαι. Οπότε πήγαινε να σπουδάσεις, να κάνεις ένα μεταπτυχιακό, ένα διδακτορικό, να μάθεις μια γλώσσα, μια δεύτερη. Δούλεψε μωρέ τώρα σε αυτή τη δουλειά που δεν σ' αρέσει, αλλά βγάζεις λεφτά και όλα αυτά θα σου χρησιμεύσουν αργότερα. Όλα αυτά θα τα χαρείς, θα τα εξαργυρώσεις στο μέλλον. Αυτός είναι λοιπόν ο ένοχος. Κυρίες και κύριοι, το μέλλον. Γι' αυτό δουλεύουμε, γι' αυτό σκοτωνόμαστε, γι' αυτό τρέχουμε και δεν προλαβαίνουμε. Είμαστε σκλάβοι του ίδιου μας του μέλλοντος. Είναι μεν δικό μας, αλλά είμαστε σκλάβοι. Τι να το κάνεις? Για να μπορέσουμε λοιπόν να ξαναβρούμε τον εαυτό μας, για να μπορέσουμε να σπάσουμε τις αλυσίδες, πρέπει να απελευθερωθούμε από το μέλλον και να ζήσουμε το τώρα. Εύκολο στα λόγια, δύσκολο στην πράξη. Γιατί στην εποχή μας δεν ξέρουμε να ζούμε το τώρα. Αν βρεθούμε σε μια στιγμή που ξαφνικά συνειδητοποιήσουμε ότι αυτό είναι σημαντικό, το πρώτο μας ένστικτο είναι να την εργαλειοποιήσουμε κι αυτή. Να πάρουμε μια φωτογραφία με το κινητό μας, να την ανεβάσουμε στο Instagram. Αλλά έτσι δεν γίνεται δουλειά. Για να ζήσουμε το τώρα, πρέπει να ξεχάσουμε τη μελλοντική του εξαργύρωση. Πρέπει να αφεθούμε στη στιγμή και να γίνουμε ένα με αυτή. Ωραίες κουβέντες, ξέρω, αλλά πώς γίνεται, θα μου πείτε. Ευτυχώς λοιπόν ο Μπέρκμαν στο βιβλίο έχει πολλά παραδείγματα για το πώς το κάνουμε αυτό και στη ζωή και στην εργασία. Αλλά ένα από αυτά τα παραδείγματα είναι τόσο καλό, είναι τόσο εξαιρετικό που θέλω να σας το παρουσιάσω στη συνέχεια. Η Τζένιφερ Ρόμπερτς διδάσκει ιστορία τέχνης στο Harvard και όταν έρχονται λέει καινούργιοι φοιτητές στο μάθημά της, τους δίνει μία άσκηση η οποία προκαλεί τρόμο. Οι φοιτητές πρέπει να επιλέξουν ένα πίνακα ή ένα άγαλμα από κάποιο τοπικό μουσείο και να πάνε να το παρατηρήσουν για 3 ολόκληρες ώρες. Κατά τη διάρκεια της παρατήρησης μάλιστα απαγορεύεται να τσεκάρουν email, να μπαίνουν social media, να πάνε να πιούν καφέ, άντε αν είναι ανάγκη μπορούν να πάνε για ένα κατούριμα. Ο λόγος που έφτιαξε αυτή την άσκηση η Ρόμπερτς είναι γιατί λέει ήθελε να βοηθήσει τους φοιτητές της. Τους έβλεπε να λειτουργούν τόσο γρήγορα που ήθελε λέει, να τους δώσει την άδεια να υιοθετήσουν έστω και για μία φορά στη ζωή τους έναν αργό ρυθμό και να δούνε τι θα συμβεί. Ο Μπέρκμαν λοιπόν πήγε και έκανε και αυτό την άσκηση εθελοντικά και στο βιβλίο μας περιγράφει την εμπειρία του η οποία ήταν αποκαλυπτική. Αφού λοιπόν υπέφερε στο πρώτο διάστημα, αφού σκεφτόταν να φύγει, να πάει σε άλλο πίνακα, αφού έλεγε πόσο καλύτερα θα ήταν αντί να κοιτάζει τον πίνακα να τρυπάει τα πόδια του με πινέζες, κάποια στιγμή ξαφνικά, γύρω στα 80 λεπτά, συνέβη η αλλαγή. Η δυσφορία λέει έφυγε, αφέθηκε στην αργή ροή του χρόνου και ο πίνακας του αποκαλύφθηκε. Το συμπέρασμα που έβγαλε είναι το εξής. Όταν λέει εγκαταλείψεις την μάταιη προσπάθεια να ορίσεις εσύ το ρυθμό της εμπειρίας, τότε είναι που αρχίζει η εμπειρία. Όπα λες, μεγάλη ατάκα, αυτό πρέπει να δοκιμάσουμε. Αλλά ποιος έχει χρόνο να πάει να κοιτάζει πίνακες? Θα πηγαίνατε εσείς? Αν εγώ πάω, εσείς θα πάτε? Προσέξτε, γιατί εγώ πήγα. Λοιπόν, να είμαστε στην Εθνική Πινακοθήκη, εδώ.
ωραίο κτίριο. Σκόπευα να μπω μέσα και να κάτσω σε ένα πίνακα για αρκετή ώρα. Κοιτάξτε, στην αρχή είπα 3 ώρες δεν παίζει με τίποτα. Ωραία, ξεκάθαρα. Είπα να κάτσω 1 ώρα. Αλλά αφού λέει στα 80 λεπτά αρχίζει η εμπειρία, πρέπει ρε παιδάκι μου να κάνω και εγώ μια προσπάθεια. Λοιπόν, θα κάτσω 2 ώρες. Οκ, να δούμε τι θα γίνει. Ελπίζω να τα καταφέρω. Δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω. Δεν ξέρω αν θα αντέξω γιατί όλα αυτά που λέω τα λέω, αλλά μπορώ. Η ώρα είναι 12 παρά 10 και τα λέμε σε κανένα 2 γύρω στις 2 να σας πω πώς ήτανε. Ο πίνακας που επέλεξα είναι αυτός. Κόρη με ρόκα και αδράχτη, τη ζωγράφισε το 1876 ο Γιώργος Ιακωβίδης. Ο λόγος που επέλεξα αυτόν τον πίνακα είναι πολύ σημαντικός. Είναι ένας από τους λίγους πίνακες που έχουν μπροστά του σκαμπό για να κάτσεις και να τον κοιτάσεις. Λοιπόν, μόλις βγήκα από την πινακοθήκη, έκατσα 2 ώρες στον επιλεγμένο πίνακα και έχω να σας πω 3 πράγματα για αρχή. Πρώτον, η εμπειρία ήταν πολύ πιο ευχάριστη από ό,τι φανταζόμουν. Ήταν ευχάριστη βασικά. Δεύτερον, η ώρα πέρασε πολύ πιο γρήγορα από ό,τι περίμενα και δεν μπορώ να πω ότι υπήρξε κάποια στιγμή που υπέφερα. Και τρίτον, οι πίνακες, δεν ξέρω αν το ξέρετε, έχουν κουμπιά που άμα μάθεις να τα πατάς, αλλάζουν μπροστά στα μάτια σου. Τρελάθηκα προφανώς. Λοιπόν, καταρχάς οι πίνακες δεν έχουν κουμπιά. Έτσι, αν πάτε στην πινακοθήκη, μην αρχίσετε να τους πατάτε, απαγορεύεται. Θα σας πω στο τέλος του βίντεο τι εννοώ με αυτό. Οπότε, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Όταν λοιπόν πήγα και έκατσα μπροστά στον πίνακα, ακόμα ήμουνα σε μια σχετική υπερένταση και μου πήρε τουλάχιστον 5 λεπτά να χαλαρώσω, να αφεθώ. Όταν συνέβη αυτό λοιπόν, τότε είναι που άρχισαν οι αμφιβολίες. Τον είδα, λέω, τον πίνακα, δεν έχει τίποτα άλλο να μου δείξει. Προφανώς έπρεπε να πάω σε άλλον. Ακόμα και ο διπλανός, που ήταν μικρότερος, ξαφνικά μου φαινόταν πολύ πιο ενδιαφέρον. Αλλά όχι, εγώ έμεινα ταγμένος στην άσκηση και στην παρατήρηση. Και όπως αποδείχτηκε, δεν τα είχα δει όλα τελικά. Για παράδειγμα, μου πήρε 6 ολόκληρα λεπτά, 6 λεπτά έτσι, να δω πόσο άβολα ήταν τα παπούτσια της κοπέλας. Μου πήρε 10 λεπτά να δω με τα μάτια μου ότι το ξύλο της ρόκας επεκτηνόταν και πίσω από το χέρι της και ότι το μαλλί, όπως ήταν έτσι μαζεμένο, έμοιαζε λιγάκι με μωρό. Τότε λοιπόν συνέβη και κάτι άλλο. Ένα σχολείο που έκανε επίσκεψη στην πινακοθήκη πέρασε από τον πίνακά μου και η δασκάλα τους είπε κάποια πράγματα για αυτόν. Τίποτα φοβερό, αλλά το γεγονός μου έδωσε έτσι πίστη ότι τελικά αν περιμένεις, όλο και κάτι θα γίνει. Αν δεν προσπαθήσω να ελέγξω εγώ το ρυθμό της εμπειρίας, όπως λέει και ο Μπέρκμαν, τότε αυτό που είναι να έρθει θα έρθει από μόνο του. Και ξέρετε κάτι? Ήρθε. Η μεγάλη αλλαγή λοιπόν για μένα συνέβη γύρω στα 50 λεπτά. Σε εκείνο το σημείο είχα πλέον επικεντρώσει στο πρόσωπο του κοριτσιού, το οποίο φαινόταν να λέει έτσι μια συγκεκριμένη ιστορία. Ένα κορίτσι γύρω στα 14-15 που του είπανε «Αγαπούλα μου, κάτσε λίγο να σε ζωγραφίσει εδώ ο κύριος ζωγράφος». Και αυτή το κάνει, αλλά η στάση του σώματος, έτσι, η συστολή, το βλέμμα της, δείχνει ότι στην πραγματικότητα θα ήθελε να είναι κάπου αλλού. Κάποια στιγμή λοιπόν το μάτι μου έπεσε στο μέτωπό της και για λίγο μου φάνηκε ότι τα μαλλιά της έμοιαζαν με μπερέ, με στρατιωτικό μπερέ. Και ξαφνικά το κορίτσι μεταμορφώνεται μπροστά στα μάτια μου σε μια στρατιωτίνα, σε μια πολεμίστρια. Η στάση της εντωμεταξύ, όπως κράταγε τη ρόκα, έμοιαζε σαν να κρατάει τουφέκι. Και το βλέμμα της, το πιο σημαντικό, το ντροπαλό βλέμμα του κοριτσιού που θα ήθελε να είναι κάπου αλλού, έγινε το κενό βλέμμα μιας έμπειρης γυναίκας που έχει κάνει πράγματα που δεν θα ήθελες να ξέρεις. Μετά από αυτό, το μυαλό μου ξέφυγε πλέον σε ένα ταξίδι για τη δυτή φύση του θηλυκού, για το πώς στο ίδιο σώμα μπορεί να συνυπάρχουν η γυναίκα και το κορίτσι, η πόρνη και η Παναγία και άλλα τέτοια. Και για πότε πέρασε η ώρα και πήγαμε στη 1:30 και πήγαμε στις 2 παρατέταρτο, ούτε που το κατάλαβα. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, όλο αυτό το πράγμα τελικά δεν είχε να κάνει με τον πίνακα. Ποτέ δεν είχε να κάνει με τον πίνακα. Όλο αυτό το πράγμα έχει να κάνει με εμάς. Ο χρόνος μας δίνει το δικαίωμα, την άδεια, να πάμε να βρούμε τον χαμένο στο μέλλον εαυτό μας, να το φέρουμε στο τώρα και να τα πούμε. Ο πίνακας αποτελεί το πεδίο στο οποίο γίνεται αυτή η συνάντηση και εμένα προσωπικά με ενέπνευσε για αυτές τις σκέψεις που σας ανέφερα, γιατί μάλλον αυτές είχα ανάγκη να σκεφτώ. Αν πηγαίνατε δηλαδή εσείς στην πινακοθήκη και περνάγατε 2 ώρες στον ίδιο πίνακα, θα είχατε μια άλλη εμπειρία, μάλλον αυτή που θα είχατε εσείς ανάγκη εκείνη τη στιγμή. Κλείνοντας λοιπόν και ανακεφαλαιώνοντας, ο Όλιβερ Μπέρκμαν μας λέει ότι ο χρόνος που έχει ο καθένας από εμάς πάνω σε αυτή τη γη είναι, αν τα βάλεις κάτω, περίπου 4.000 εβδομάδες. Δηλαδή, πολύ λίγος χρόνος για να τον ξοδεύουμε σκεπτόμενοι το μέλλον, ζώντας στο μέλλον. Κάθε τόσο πρέπει να θυμίζουμε στον εαυτό μας να επιστρέφει στο τώρα. Και αυτό δεν είναι τόσο δύσκολο. Για να ζήσουμε το τώρα δεν πρέπει να κάνουμε τίποτα. Ή μάλλον, για να είμαι πιο ακριβής, πρέπει να μην κάνουμε τίποτα. Πρέπει να αντισταθούμε στα ερεθίσματα που μας αποσυνδέουν από το τώρα και καμιά φορά ξέρετε τι, αρκεί απλώς να περιμένουμε. Και αυτό που χρειαζόμαστε θα έρθει από μόνο του.
Αυτά λοιπόν. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το σημερινό βίντεο. Αν είναι να διαβάσετε ένα non-fiction βιβλίο αυτή την περίοδο, διαβάστε αυτό. Ο Oliver Berkman έχει αντιληφθεί σε βάθος ένα από τα πιο σημαντικά προβλήματα της εποχής μας. Και στο βιβλίο το αναλύει σε βάθος, ενώ παράλληλα προτείνει πραγματικές, πρακτικές λύσεις. Αν λοιπόν σας ενδιαφέρει, μπαίνετε στο link που έχω σημειώσεις και παραγγέλνετε το βιβλίο, το οποίο θα έρθει στο σπίτι σας απευθείας από τις εκδόσεις Κλειδάριθμος, τις οποίες φυσικά ευχαριστώ και για την υποστήριξη, αλλά και για την γενικότερη συνεργασία που έχουμε σε αυτό το κανάλι. Επίσης, ευχαριστώ και το Click to Therapy για την υποστήριξη σε αυτό το βίντεο. Αν σας ενδιαφέρει, μπαίνετε στο site, συμπληρώνετε ένα μικρό ερωτηματολόγιο για το τι χρειάζεστε και το Click to Therapy θα βρει και θα σας προτείνει τους κατάλληλους ψυχολόγους. Η πρώτη συνεδρία είναι δωρεάν και από εκεί και πέρα το κόστος ξεκινάει από τα 35 ευρώ ανά συνεδρία. Αν μάλιστα βάλετε κωδικό SARAKAS20, τότε θα έχετε και 20% έκπτωση στην πρώτη αγορά πακέτου συνεδριών. Και τέλος, ευχαριστώ τους patrons μου, τα στηρίγματα, τις κολόνες του καναλιού, οι οποίοι με τη μηνιαία συνεισφορά τους μου δίνουν την άδεια να αφιερώσω τον χρόνο μου στη σκέψη, στην έρευνα και στη δημιουργία αυτών των βίντεο. Αν σας ενδιαφέρει και εσάς ένας τέτοιος ρόλος στο κανάλι, παρακαλώ μπορείτε να γίνετε και εσείς Patreon και να βοηθήσετε το κανάλι να μεγαλώσει. Σε αυτό το σημείο λοιπόν οφείλω να ευχαριστήσω ονομαστικά τους Friedrich Nietzsche. Ευχαριστώ λοιπόν τον Riemannian Manifold, τον Angel of Mind, τον Drop Mind, τον Catalyst, τον The Notorious Mitch, τον Χρήστο Βικέη, τα Σκουλίκια και τη Ρόπη. Ευχαριστώ αυτόν που δεν λέμε το όνομά του, τον Δημήτρη Στιβαχτή, τον Σωτήρη Ζαχαρόπουλο, τον Αντώνη Τζόρβα, τον George Jason Σιούρι, τον Γιάννη Τρέχουλα και τον Γιάννη Κουκούρα. Και τώρα πάμε σε αυτό που σας υποσχέθηκα. Τι είναι αυτά τα κουμπιά που έχουν οι πίνακες? Ελπίζω να μην περιμένετε κάτι τρομερό, έτσι, γιατί είναι μάλλον απλό αυτό που θα σας πω. Ο πίνακας λοιπόν που παρατηρούσα, είδα ότι είχε κάποιες έτσι ασυμμετρίες ανάμεσα στα μάτια, παραδείγματος χάρη. Και φαντάζομαι ότι αυτό συμβαίνει από φυσικού σε όλους τους πίνακες που έχουν να κάνουν με πρόσωπα, σε πορτρέτα κλπ. Το ένα μάτι, ας πούμε, ήταν λίγο πιο ανοιχτό, το άλλο ήταν λίγο πιο κλειστό. Τα χείλια επίσης, από μια μεριά ήταν λίγο πιο σφιγμένα, από την άλλη ήταν λίγο πιο χαμογελαστά. Έτσι, κινώντας το βλέμμα σου από τη μια μεριά και από την άλλη, εστιάζοντας αριστερά, έβλεπες ένα άλλο πρόσωπο από αυτό που έβλεπες δεξιά. Κοιτάζοντας κάτω, ας πούμε, μου φαινόταν πολύ πιο νέα η κοπέλα, ενώ κοιτάζοντας πάνω μου φαινόταν πιο μεγάλη. Πιστεύω λοιπόν ότι αυτό συμβαίνει στους περισσότερους πίνακες και είναι ίσως ένα παιχνίδι που μπορείς να παίξεις όταν σκοπεύεις να τους παρατηρήσεις πολλή ώρα. Αυτά. Λοιπόν, αν πάτε στην πινακοθήκη ή κάπου και καθίσετε πολλή ώρα στον πίνακα, παρακαλώ στείλτε μου μήνυμα, γράψτε το στα σχόλια γιατί είμαι περίεργος να δω ποιος θα το κάνει. Αυτά, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.